Τι τρέχει, γιατί μας κάλεσες? Τι μαντάτα μας φέρνεις? Καθίστε μου ρε λέντες, θα σας πω. Είναι η βουριά σκλαβιά, παράμε τη λεφταδιά. Κλέφτες, γι' αυτό αγωνιζόμαστε. Με τα σπίτια μας και πήραμε τα βουνά, και να μην έχουμε σκυμμένο το κεφάλι. Αυτό όμως δεν αρκεί. Επανάσταση να κάνουμε. Να γίνουμε όλες ένας. Να μαζευτούν οι καπεταναίοι και οι αρχηγοί. Να ξεσηκωθούμε όλοι. Ως πότε παλικάρι θα ζούμε στα στενά, μονάχοι σ' αλλιώς